Σήμερα θα μιλήσουμε για τους tipsters, δηλαδή τους ανθρώπους ή τις υπηρεσίες που δίνουν προγνωστικά για το στοίχημα. Στο διαδίκτυο θα βρείτε πάρα πολλούς οι οποίοι προσφέρουν σημεία για να ποντάρετε και αυτό σημαίνει ότι είναι δύσκολο να ξέρετε ποιοι είναι καλοί και ποιοι δεν έχουν ιδέα. Στα επόμενα λεπτά θα δούμε πώς μπορείτε να ξεχωρίσετε αυτούς που αξίζει να εμπιστευτείτε από εκείνους που πρέπει να αποφεύγετε. Οι περισσότεροι από εσάς θα έχετε συμβουλευτεί κατά καιρούς εκπομπές, site ή εφημερίδες με προγνωστικά. Αυτό δεν είναι κακό, ίσα-ίσα που επαγγελματίες tipsters γνωρίζουν περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα διάφορα πρωταθλήματα από ότι ο μέσος παίχτης του στοιχήματος. Στο κάτω-κάτω, όλοι μας εμπιστευόμαστε τους ειδικούς σε θέματα που δεν γνωρίζουμε καλά. Φυσικά, εδώ τίθενται διάφορα ερωτήματα, όπως για παράδειγμα το πώς ορίζεται ο επαγγελματίας tipster, πώς ξέρουμε ότι ένας tipster είναι όντως επαγγελματίας και τέλος πάντων γιατί να εμπιστευτεί κανείς τα χρήματά του σε κάποιον ξένο για να τα επενδύσει όταν μπορεί να το κάνει μόνος του. Για να είμαι απολύτως σαφής, δεν έχω τίποτα προσωπικό με τους tipsters. Τη δουλειά τους κάνουν και μάλιστα ορισμένοι από αυτούς την κάνουν καλά. Δεν είναι καθόλου εύκολο να αναζητάς καθημερινά σημεία για να προτείνεις. Είναι σαν να λέμε ότι παίζεις το κεφάλι σου σε καθημερινή βάση, γιατί κακά τα ψέματα, η επιτυχία του tipster είναι ανάλογη της αποτελεσματικότητας των προβλέψεών του. Το θέμα είναι ότι όπως συμβαίνει σε όλους τους κλάδους, κυρίως λόγω της παγκόσμιας εξάπλωσης του ίντερνετ εδώ και 20-25 χρόνια, έτσι και στο χώρο του στοιχηματισμού είναι πλέον δύσκολο να ξεχωρίσεις τους ειδικούς από τους δίθεν ειδικούς. Προσοχή, δεν αναφέρομαι στους επαγγελματίες tipsters, αλλά τους δίθεν ειδικούς. Για να γίνω σαφής, θα πω το εξής. Οποιοσδήποτε πληρώνεται για μια υπηρεσία που προσφέρει μπορεί να θεωρηθεί επαγγελματίας. Αυτό από μόνο του δεν τον καθιστά ειδικό. Επειδή η διαφορά μεταξύ των δύο όρων δεν είναι προφανής, είναι όμως ιδιαίτερα σημαντική, θα γίνω πιο ξεκάθαρος. Ένας tipster, ανεξάρτητα από το πόσο καλός ή κακός μπορεί να είναι σε αυτό που κάνει, δεν μπορεί να θεωρηθεί ειδικός στο στοιχηματισμό απλά και μόνο επειδή ασχολείται συστηματικά με το αντικείμενο. Για την ακρίβεια, το να δίνει κάποιος προγνωστικά τα οποία δημοσιεύονται σε κάποιο μέσο, από μόνο του δεν τον καθιστά καν επαγγελματία. Καθώς την χάνει να γνωρίζω αρκετές περιπτώσεις tipsters που γράφουν κυρίως σε site και δεν πληρώνονται καν για τις προβλέψεις που δημοσιεύουν, πράγμα που συνήθως, όχι πάντα, σημαίνει είτε ότι δεν είναι αρκετά αξιόπιστοι ώστε να πληρωθούν για την υπηρεσία που προσφέρουν, είτε ότι το κάνουν από χόμπι. Σε κάθε περίπτωση, το να είναι κανείς tipster δεν συνεπάγεται απαραίτητα ότι είναι ειδικός στο στοιχηματισμό και κυρίως δεν σημαίνει ότι το να βάλετε τα χρήματά σας στις προβλέψεις του είναι μια καλή επιλογή. Θα εξηγήσω αμέσως το γιατί. Έχοντας ασχοληθεί την τελευταία 20ετία με το στοιχηματισμό περισσότερο από ότι ο μέσος παίχτης, έχω γνωρίσει εκατοντάδες ανθρώπους που έχουν χάσει ή κερδίσει πολλές χιλιάδες ευρώ, έχω παρακολουθήσει περισσότερα από 25 σεμινάρια με θέμα το στοιχηματισμό, έχω έρθει σε επαφή με tipsters, επαγγελματίες και μη, με bookmakers, με ανθρώπους που είναι εξαρτημένοι από το στοίχημα, απλούς παίχτες που ποντάρουν από χόμπι και γενικώς με κάθε είδους άνθρωπο που στοιχηματίζει περιστασιακά ή συστηματικά σε αθλητικά γεγονότα. Με βάση την εμπειρία μου λοιπόν, μπορώ να πω ότι οι άνθρωποι που μπορούν να θεωρηθούν ειδικοί στον αθλητικό στοιχηματισμό έχουν ορισμένα κοινά χαρακτηριστικά. Πρώτον, ποντάρουν οι ίδιοι στα σημεία που δίνουν. Το να κουβεντιάζεις με την παρέα σου και να πεις ότι η Μίλαν θα κερδίσει το βραδινό μάτς ή ότι η Arsenal θα πάρει πρωτάθλημα φέτος δεν κοστίζει κάτι. Αντίστοιχα, το να γράψεις σε ένα blog ότι το City Liverpool θα λήξει ισόπαλο είναι εύκολο. Φυσικά, ο tipster στηρίζει την επιτυχία του στην αποτελεσματικότητα των προβλέψεών του. Αυτό το είπαμε. Άρα δεν μπορεί να δίνει σημεία χωρίς πρώτα να τα αναλύσει καλά. Ωστόσο, αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι περισσότεροι tipsters που δίνουν σημεία το κάνουν σαν δεύτερη ή τρίτη δουλειά. Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς είτε ασχολούνται με το στοίχημα από χόμπι, είτε δεν είναι αρκετά καλοί. Για να το θέσω διαφορετικά, αν ήταν όντως ειδικοί στο στοιχηματισμό, θα έβγαζαν τα προς το ζήν είτε ποντάροντας τις προβλέψεις τους, είτε επειδή θα ήταν περιζήτητοι για τα σημεία που δίνουν. Αυτό στις περισσότερες περιπτώσεις δεν συμβαίνει. Όμως το χειρότερο είναι ότι, όπως είμαι σε θέση να γνωρίζω, πολλοί tipsters όχι απλά δεν κερδίζουν μέσα από τα σημεία που δίνουν, αλλά ούτε καν ποντάρουν σε αυτά. Και αν αυτό σας φαίνεται λογικό, αναρωτηθείτε το εξής: γιατί να ποντάρετε τα χρήματά σας στα σημεία που δίνει ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν τα εμπιστεύεται ο ίδιος? Ο μέσος tipster είναι ένας άνθρωπος που του αρέσει να μελετάει αγώνες αλλά και να ποντάρει σε αυτούς. Αν δεν το κάνει, τότε προφανώς ο λόγος δεν είναι ότι δεν θέλει να κερδίσει, αλλά ότι δεν εμπιστεύεται ο ίδιος τη μελέτη που κάνει. Προσωπικά, αν στηριζόμουν στα προγνωστικά άλλων για να ποντάρω τα χρήματά μου, θα προτιμούσα ένα tipster που θα ήξερα ότι μελετάει τους επερχόμενους αγώνες, ποντάρει τα χρήματά του στα σημεία που του αρέσουν περισσότερο και αφού το κάνει αυτό, στη συνέχεια τα μοιράζεται μαζί μου. Όχι κάποιον που κάνει προβλέψεις χωρίς να παίζει ο ίδιος.
Εκείνος που παίζει και δημοσιοποιεί τα σημεία που έπαιξε είναι κάποιος που μπαίνει στη διαδικασία να πάρει αποφάσεις με κριτήριο το πώς θα πολλαπλασιάσει τα χρήματά του. Από την άλλη, αυτός που απλώς κάνει προβλέψεις χωρίς να ποντάρει, όχι μόνο παίρνει αποφάσεις χωρίς να έχει τίποτα να χάσει, άρα χωρίς κανένα πραγματικό ενδιαφέρον για το αν θα πέσει μέσα ή όχι, αλλά ταυτόχρονα αδυνατεί να νιώσει την ψυχολογία του παίχτη, ο οποίος θα ποντάρει τα χρήματά του στα σημεία αυτά. Επιτρέψτε μου να πω ότι στο κερδίστε.com δεν βρίσκουμε τα καλύτερα σημεία κάθε μέρα απλά και μόνο για να τα μοιραστούμε. Πρώτα ποντάρουμε σε αυτά και στη συνέχεια τα μοιραζόμαστε με τα μέλη μας. Έτσι, κερδίζουμε ή χάνουμε μαζί. Και αυτό είναι σημαντικό. Το δεύτερο πράγμα που κάνει ένας καλός tipster είναι να υπολογίζει τα πραγματικά κέρδη του. Πολλοί από εσάς θα έχετε δει σε εφημερίδες ή σε site που δίνουν προγνωστικά να αναφέρετε το ποσοστό επιτυχίας του εκάστοτε tipster. Γενικά αυτό είναι καλό να συμβαίνει, γιατί όταν κάποιος είναι καλός στη δουλειά του, δεν έχει λόγο να αποκρύψει τα στοιχεία που αποδεικνύουν την αποτελεσματικότητά του. Εδώ όμως υπάρχει μια βασική λεπτομέρεια που μπορεί να κάνει τη διαφορά ανάμεσα στον tipster που μοιάζει επιτυχημένος και σε εκείνον που είναι στα αλήθεια επιτυχημένος. Το ποσοστό επιτυχίας των προβλέψεων ενός παίχτη είναι σημαντικό, όμως δεν καθορίζει απαραίτητα την επιτυχία των πονταρισμάτων του. Τι θέλω να πω? Το αν ένας παίχτης ή ένας tipster έχει ποσοστό επιτυχίας 50, 60 ή 70% από μόνο του δεν λέει τίποτα. Το ζητούμενο είναι το πόσο αύξησε το κεφάλαιό του με το ποσοστό αυτό. Δηλαδή, το αν πιάσεις 5 στα 10, 6 στα 10 ή 7 στα 10 είναι δευτερεύον. Αυτό που σε ενδιαφέρει είναι αν με τα σημεία που πόνταρες ή πρότεινες κατάφερες να ανεβάσεις το κεφάλαιό σου. Το ζητούμενο λοιπόν όταν μιλάμε για προγνωστικά είναι το αν τα σημεία που προτείνεις έφεραν θετικό πρόσημο στο ταμείο σου. Το να διαφημίζει ένας tipster, και ξέρω καλά ότι αρκετοί το κάνουν, ότι έχει 65% επιτυχία στα σημεία που δίνει, από μόνο του δεν λέει τίποτα. Ούτε εγγυάται ότι είναι επιτυχημένος. Ένας υπεύθυνος tipster δεν δίνει απλά μερικά σημεία πανηγυρίζοντας όταν έχει ένα αξιοπρεπές ποσοστό επιτυχίας. Αντιθέτως, κάνει δύο πράγματα. Αφενός προτείνει εκτός από σημεία και τρόπους για να ποντάρει κανείς σε αυτά, και αφετέρου δημοσιοποιεί την αύξηση ή τη μείωση όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά του κεφαλαίου του με βάση τα σημεία που δίνει. Για να μπορεί έτσι εκείνος που τον ακολουθεί από τη μία να μάθει πώς να αξιοποιήσει τα σημεία που του προτείνει και από την άλλη να δει το αν είναι όντως επιτυχημένος. Δείτε για παράδειγμα τι κάνουμε στο κερδίστε.com. Στο τέλος κάθε μήνα μοιραζόμαστε με τα μέλη μας όχι μόνο το ποσοστό επιτυχημένων σημείων που είχαμε, αλλά και το πόσο αυξήσαμε το κεφάλαιό μας χάρη σε αυτά. Έτσι δίνουμε μια σαφή αλλά και τίμια εικόνα της δουλειάς που κάνουμε. Τέλος, το τρίτο πράγμα που κάνει ο καλός tipster είναι να ποντάρει με στρατηγική. Τι εννοώ? Οι περισσότεροι παίχτες έχουν να διηγηθούν ιστορίες για δελτία που κερδίθηκαν ή χάθηκαν με τρόπο που μοιάζει απίστευτος. Μνημονεύουν εκείνο τον άσο που ήρθε στο 90 λεπτό και τους πλήρωσε ή το δοκάρι που τους κόστισε ένα σωρό χρήματα. Λυπάμαι που θα το πω έτσι ομά, όμως αυτός ακριβώς είναι και ο λόγος για τον οποίο το κεφάλαιο του μέσου παίχτη μειώνεται αντί να αυξάνεται. Γιατί η στρατηγική στα πονταρίσματά του είναι από ερασιτεχνική έως ανύπαρκτη, πράγμα που σημαίνει ότι ο ίδιος βασίζεται στην τύχη για να κερδίσει, αφού έτσι κι αλλιώς μαζί της θα τα βάλει όταν χάσει. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς ανήκετε σε αυτή την κατηγορία παικτών, όμως κάτι μου λέει ότι είστε αρκετοί, καθώς οι περισσότεροι άνθρωποι όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως επιθυμούν, προτιμούν να αισθανθούν άτυχοι παρά υπεύθυνοι για την ατυχία τους. Φυσικά, αν η ενασχόλησή σας με το στοίχημα έχει χαρακτήρα χόμπι, τότε καλά κάνετε και το προσεγγίζετε με αυτόν τον τρόπο. Αν ποντάρετε για τη χαρά του παιχνιδιού ή απλώς για να έχετε έναν επιπλέον λόγο να παρακολουθήσετε με πάθος το βραδινό αγώνα, τότε δεν χρειάζεται να αλλάξετε τίποτα σε αυτό που κάνετε. Εξάλλου, όταν δεν παίζεις με σκοπό να κερδίσεις, δεν έχεις κανένα λόγο να σπαταλήσεις χρόνο για να αναπτύξεις μια στρατηγική που θα σε οδηγήσει στη νίκη. Φυσικά, οι πραγματικοί ειδικοί του στοιχηματισμού δεν παίζουν για τον ενθουσιασμό της προσμονής, ούτε ποντάρουν τα χρήματά τους στην τύχη. Αντιθέτως, ποντάρουν πάντα με συγκεκριμένη στρατηγική, η οποία μεταβάλλεται αναδιαστήματα με βάση την αυξομείωση του κεφαλαίου τους, γνωρίζουν πώς να διαχειριστούν την απογοήτευση της χασούρας, αλλά και τον ενθουσιασμό της νίκης και είναι πάντα προετοιμασμένοι για να ανταπεξέλθουν σε καταστάσεις πίεσης. Όλοι αυτοί οι παράγοντες δεν απασχολούν ιδιαίτερα το μέσο tipster, γιατί η δουλειά του περιορίζεται στο να προτείνει μερικά σημεία κάθε φορά και τίποτα παραπάνω. Έτσι, δεν χρειάζεται να ανταπεξέλθει σε ειδικές συνθήκες τις οποίες ο παίχτης καλείται να αντιμετωπίσει. Και αυτό γιατί, όπως είπα νωρίτερα, οι περισσότεροι tipsters προτιμούν να κρίνονται από το ποσοστό επιτυχίας των προβλέψεών τους και όχι από την αυξομείωση του κεφαλαίου τους. Οπότε, στην πραγματικότητα, όσο και αν ενδιαφέρονται για την αξιοπιστία τους, δεν ενεργούν κάτω από πίεση. Για τον παίχτη όμως, η έβρεση μερικών σημείων για να ποντάρει τα χρήματά του είναι απλώς ένα μέρος της γενικότερης διαδικασίας του στοιχηματισμού. Για την ακρίβεια, είναι το ευκολότερο κομμάτι, γιατί εκτός από αυτό έχει να αντιμετωπίσει μια κατάσταση που προσωπικά ονομάζω καταιγίδα συναισθηματικών μεταβολών.
Το άγχος της αναμονής, τον ενθουσιασμό της νίκης που πολλές φορές οδηγεί σε απερίσκεπτα μελλοντικά πονταρίσματα, τον εκνευρισμό ή την απογοήτευση της ήττας και κυρίως το γεγονός ότι παίζει με αληθινά χρήματα, τα δικά του χρήματα. Γι' αυτό το λόγο, ο παίχτης του στοιχήματος θα πρέπει να έχει συγκεκριμένη στρατηγική όταν ποντάρει και να την ακολουθεί πιστά. Γιατί η σωστή στρατηγική αφενός τον αποτρέπει από το να αφήσει τα χρήματά του στην τύχη και αφετέρου τον προστατεύει από πιθανές λανθασμένες αποφάσεις όταν έρθει η επόμενη καταιγίδα συναισθηματικών μεταβολών. Στο κερδίστε.com κάθε πρωί κάνουμε το εξής. Βρίσκουμε τα σημεία που παρουσιάζουν πιθανότητες επαλήθευσης πάνω από 60%, απορρίπτουμε εκείνα που προσφέρονται σε απόδοση που δεν έχει αξία και στη συνέχεια, αφού ποντάρουμε σε αυτά, τα μοιραζόμαστε με τα μέλη μας. Ταυτόχρονα τους δείχνουμε πώς να τα αξιοποιήσουν. Δηλαδή, χαράσουμε ένα στοιχηματικό πλάνο ώστε να ποντάρουν σε αυτά στρατηγικά και όχι στην τύχη. Επίσης, εντοπίζουμε τις ευκαιρίες που υπάρχουν για σίγουρο στοιχηματισμό για όσους ποντάρουν και με αυτή τη μέθοδο και δίνουμε ακριβείς οδηγίες για το πώς να τις αξιοποιήσουν. Με τον τρόπο αυτό, προσφέρουμε στα μέλη μας τη δυνατότητα να ποντάρουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και δεν περιοριζόμαστε στο να τους δίνουμε απλά σημεία για να παίξουν. Για περισσότερες πληροφορίες, μπορείτε να πατήσετε το link που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο ή να μπείτε απευθείας στο κερδίστε.com.